η συμφωνία αυτή δεν είναι καθόλου, μα καθόλου ανώδυνη για τους Έλληνες πολίτες, διότι ως προϋπόθεση είχε την υιοθέτηση σκληρών μέτρων, περικοπή συντάξεων, περικοπή του αφορολόγητου, υψηλά πρωτογενή πλεονάσματα ίσα με το 2060, το υπερταμείο ίσα με το 2115, την σκληρή εποπτεία του SSM στις ελληνικές τράπεζες. Σε αντάλλαγμα έχουμε το cash buffer, το μαξιλάρι. Από τη μια πλευρά λοιπόν έχουμε λεφτά, από την άλλη έχουμε υποχρεώσεις και φυσικά εποπτεία. Λεφτά από τη μια. Υποχρεώσεις και εποπτεία είχαμε και στο πρώτο και στο δεύτερο και στο τρίτο μνημόνιο. Κύριε Επίτροπε, λοιπόν, μπορούμε να το βαφτίσουμε Πιέρ Ευκλήδη Κωστή. Οι Έλληνες πολίτες ξέρουν ότι πρόκειται για τέταρτο μνημόνιο. Δεύτερη παρατήρηση. Η ίδια η συμφωνία δείχνει ότι το κλίμα δεν έχει αποκατασταθεί, το κλίμα εμπιστοσύνης στην ελληνική οικονομία. Δεν είναι μόνο ότι υπάρχουν ακόμα τα capital controls που επέβαλε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ το καλοκαίρι του 2015 και τα οποία έρχονται να αποδείξουν ότι η εμπιστοσύνη, το κλίμα εμπιστοσύνης δεν έχει επανέλθει. Είναι και η ίδια η συμφωνία η οποία ουσιαστικά βάζει την Ελλάδα με το cash buffer, το μαξιλάρι ασφαλείας, τα χρήματα που θα πάρουμε από τον ESM, σε μια χρηματοδοτική γιάλα ίσα με το τέλος του 2021 για να καλυφθούν με ασφάλεια οι χρηματοδοτικές μας ανάγκες. Άρα παρότι μιλάμε για αγορές, στην πραγματικότητα δεν έχουμε εμπιστοσύνη στις αγορές και ούτε ενδεχομένως οι αγορές να δείξουν εμπιστοσύνη στην Ελλάδα με βάση το ίδιο το πνεύμα της συμφωνίας και με βάση αυτά που δείχνει αυτό το μαξιλάρι ασφαλείας το οποίο προφανώς εγκρίθηκε για τους λόγους που είπα. Ερωτηματικά όμως, κύριε Επίτροπε, έχουν γεννηθεί τις τελευταίες μέρες και από ένα σενάριο το οποίο κυκλοφορεί και το οποίο νομίζω πρέπει, στο οποίο σήμερα νομίζω να πάρουμε, πρέπει να πάρουμε σαφείς απαντήσεις. Σύμφωνα με το σενάριο αυτό, η κυβέρνηση είναι έτοιμη να συμφωνήσει με τους δανειστές την ακύρωση του μέτρου της περικοπής των συντάξεων από την 1η Ιανουαρίου του 2019. Τα διάβασα στην Αυγή. Αυτό για το οποίο γελάτε, τα διάβασα στην Αυγή την Κυριακή, την κομματική σας εφημερίδα. Εμείς λοιπόν λέμε το αυτονόητο, ότι δεν υπάρχει ούτε ένας Έλληνας πολίτης που να θέλει να περικοπούν οι συντάξεις. Αλλά εδώ θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα για όλους τους Έλληνες πολίτες και κυρίως για τους συνταξιούχους. Εμείς το πρόγραμμά μας το έχουμε διαμορφώσει με βάση τις διεθνείς συμφωνίες της χώρας. Εάν, κύριε Επίτροπε, μας πείτε ότι η συμφωνία αυτή για τις συντάξεις θα ακυρωθεί και θα ακυρωθούν και οι υπόλοιπες ενδεχομένως συμφωνίες της χώρας, καλοδεχούμενο να το ξέρουμε για να διαμορφώσουμε και εμείς αντίστοιχα το πρόγραμμά μας.